θέλει. Εύχομαι κατά το λόγο της Εκκλησίας ο νέος ενιαυτός της Χριστότητος του Κυρίου να χαρίσει σε όλους σας υγεία, να κάνουμε όλοι τα αυτονόητα όπως είπα στο μήνυμά μου, δηλαδή να φροντίσουμε τον εαυτό μας, τα παιδιά μας, τις οικογένειές μας, την πόλη μας, την κοινωνία μας, την πατρίδα, να υπάρχει αλληλεγγύη, συνεννόηση. Νομίζω ότι αυτό είναι το πρώτο και το κύριο το οποίο πρέπει να κάνουμε και να φροντίσουμε. Ανέλαβα εδώ μαζί με τους συνεργάτες στην Περιφερειακή Αρχή με ένα νέο θεσμικό πλαίσιο, το οποίο επιβάλλει την συνεργασία, αλλά αυτά δεν γίνονται με νόμους. Καταβάλλουμε κάθε προσπάθεια για να συνεννοηθούμε και νομίζω ότι τα καταφέρουμε. Όλα τα θέματα της σημερινής και διάταξης στα περιφερειακά συμβούλια συζητούνται και κρίνονται. Πρέπει να ξέρετε ότι η Πελοπόννησος είναι πολύ πιο κάτω από τις δυνατότητες τις οποίες έχει σε όλα τα επίπεδα. Έχουμε χάσει κόσμο, έχουμε ξενιτευτεί τα νέα παιδιά μας, επιστήμονες κυρίως. Υπάρχει μια μετανάστευση νέων παιδιών, μορφωμένων παιδιών που δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία μας. Και σε άλλες εποχές έφυγαν κυρίως αρκάδες, αλλά δεν έφυγε το καλύτερο δυναμικό, το πιο μορφωμένο δυναμικό. Υπάρχουν ζητήματα κοινωνικά, φτώχεια, ανεργία, που μπορεί να φαίνεται ότι έχει μειωθεί, αλλά όταν έχουν περάσει 10 χρόνια έχουν φύγει πολλοί κόσμος, έχει γυράσει και έχουν φύγει και πολλά νέα παιδιά στο εξωτερικό, προφανώς οι δείκτες δεν λένε την αλήθεια. Τα αρκωτικά, τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Εγώ στην προεκλογική περίοδο δεν υποσχέθηκα σε κανέναν τίποτα. Δεν πήρα σε υποσχέθηκα. Εκείνο το οποίο έλεγα και σας επαναλαμβάνω είναι ότι θα υπάρξει απόλυτος σεβασμός στο δημόσιο κλίμα. Απόλυτος σεβασμός στα χρήματα τα οποία μας δίνετε. Ότι θα κοιτάξουμε να κάνουμε έργα μεγάλα τα οποία να συμβάλλουν στην πρόοδο και στην ανάπτυξη. Ότι θα προσπαθήσουμε αυτό που λέμε συνεργασία, ενότητα με όλες μας τις δυνάμεις να το επιβάλλουμε, όχι μεγάλα λόγια, όχι συγκρούσεις, όχι αντικνήσεις, όχι φιλολογία. Ο τόπος μας χρειάζεται συνεννόηση πάνω απ' όλα, συνεργασία πάνω απ' όλα και αυτά τα μηνύματα δίνω για τη νέα χρονιά. Αυτή θα είναι η συμπεριφορά. Πάρα πολύ σφιχτή στη διαχείριση του δημοσίου χρήματος, συνεργασία, ενότητα, πατριωτική στάση και πατριωτική στάση σημαίνει να δουλεύουμε, να κάνουμε οικονομία, να είμαστε παραδείγματα απλότητας και λιτότητας, να φροντίζουμε τα παιδιά μας και να βοηθάμε όπου είναι δυνατόν. Στρατηγέ, είμαστε δίπλα σας. Είμαστε δίπλα σε έναν δυνάμεις. Διότι είσαστε η εγγύηση της ελευθερίας μας, η εγγύηση της αρτιότητας της πατρίδας μας. Και αυτό θα το αποδείξουμε και στην πράξη. Ο στρατός μας μπορεί με τις δυνατότητες τις οποίες έχει να μας κάνει να αισθανόμαστε ήσυχοι για την πατρίδα την οποία μας άφησαν οι προηγούμενοι. Δεν υπάρχει πέτρα που να μην είναι ματωμένη. Δεν ελευθερώθηκε αυτό το τόπο με ευκολίες, με θυσίες και με αίματα. Εγώ όταν πηγαίνω στα χωριά, το πρώτο που πηγαίνω και επισκέπτω είναι το μνημείο των ηρώων και να το κάνετε και εσείς. Και να μετράτε πόσοι σκοτώθηκαν στους διάφορους πολέμους και στις διάφορες εποχές. Και κυρίως από την Πελοπόννησο. Διότι είμαστε η περιοχή η οποία αγωνίστηκε περισσότερο από όλες. Και για την ελευθερία και για τα δίκαια του ελληνισμού. Και να ξέρετε ότι το 2021 η Πελοπόννησος, η περιφέρειά μας θα είναι το κέντρο των εορτασμών για τα 200 χρόνια, οι εκδηλώσεις μας θα είναι απολύτως ποιοτικές όλες και θα έχουν ένα πανελλήνιο χαρακτήρα. Να ξέρετε στρατηγέ ότι η περιφέρεια Πελοποννήσου είναι δίπλα στις ένοπλες δυνάμεις. Και οτιδήποτε μας ζητήσετε και μπορούμε να το κάνουμε, θα το κάνουμε. Κύριε Δήμαρχε, θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν. Συνεργαζόμενος μαζί σου και με το Δημοτικό Συμβούλιο. Με όλους τους δημάρχους ασφαλώς, αλλά πρώτα απ' όλα με σένα, τον Δήμαρχο της ΕΡΤ. Ό,τι μπορώ να κάνω και σε επίπεδο οικονομικό,
θα το κάνω, αλλά και σε επίπεδο εμπειρίας και σε επίπεδο γνώσεων. Θεωρώ ότι θα είσαι ένας καλός δήμαρχος, είμαι βέβαιος γι' αυτό, και πρέπει να αφήσω με δυνάμεις για το καλό ιδιαίτερα και της Τρίπολης και της Αρκαδίας. Γιατί όταν μιλάμε για κρίση, κοιτάξτε, η Αρκαδία την έχει υποστεί στο μεγαλύτερο βαθμό από όλες τις περιφερειακές ενότητες, από όλους τους νομούς. Εδώ έχουμε χάσει τον περισσότερο πληθυσμό. Μου έλεγε ο δεσπότης μας με αγωνία ότι μείνανε σχεδόν χωρίς παιδιά στα περισσότερα χωριά, κλείνουν τα σχολεία. Και πρέπει να δούμε την Αρκαδία, διότι η Αρκαδία ήταν στα χρόνια τα δύσκολα η ουσιαστική πρωτεύουσα του ελληνισμού, η Γορτινία, η Λιμιτσάνα ήταν το κέντρο της Πελοποννήσου και όλη η ευρύτερη Γορτινία. Και σας υπόσχομαι, όλους τους ηρωικούς τόπους, είτε είναι μοναστήρια, είτε είναι κάστρα, είτε είναι σημεία στα οποία απολύστηκε ο ελληνισμός, θα κοιτάξουμε το 2021 να είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Κύριε Περιφερειακή Διευθυντά της Αστυνομίας, κύριε Πούμπουσα. Έχουμε συνεργαστεί πολλά χρόνια, ίσως και 20. Κάνετε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια η αστυνομία. Χωρίς αστυνομία δεν υπάρχει κοινωνία. Μακάρι να είμαστε μια κοινωνία παραδείσου. Σας γνωρίζω, έχουμε συνεργαστεί πάνω από 20 χρόνια. Είσαστε εγγύηση για την ευταξία στην περιφέρεια των γονείς. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά την καλή μου συνεργασία με το αστυνομικό σώμα. Πάζεται, θα είμαστε δίπλα σας και σε οικονομικό επίπεδο ό,τι χρειάζονται τα παιδιά μας. Γιατί η αστυνομία αποτελείται από παιδιά του λαού, από φτωχά παιδιά. Ό,τι θέλετε σε μηχανικά μέσα, σε υλικά κλπ. Η περιφέρεια είναι δίπλα σας και θα σας βοηθήσει, όπως και την πυροσβεστική υπηρεσία. Τελειώνοντας, θέλω να σας πω ότι θα κάνουμε ό,τι περισσότερο γίνεται για τον πολιτισμό. Ο πολιτισμός είναι η βάση για την πρόοδο μιας κοινωνίας. Μιλάμε για πολιτισμό ποιότητας, για εκδηλώσεις ποιότητας σε όλα τα μεγάλα αστικά κέντρα αλλά και στα μικρότερα της περιφέρειας του Λοβονίου. Αγαπητοί Αρκάδες, ξέρω σε ποιους ομιλώ, σε ανθρώπους οι οποίοι διακρίνονται για την οικονομική του σκέψη, για την διάθεση για προκοπή. Από εδώ προέρχονταν πολύ σημαντικοί άνθρωποι και της πολιτικής ζωής και των γραμμάτων και γενικότερα της προόδου. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος νομός στην Ελλάδα που να έχει δώσει τόσους επώνυμους με τόση μεγάλη προσφορά σε όλους τους τομείς της ζωής μου. Σας υπόσχομαι ότι μαζί με τους συνεργάτες μου, είναι εδώ ο αγαπητός Χρήστος Λαυρόπουλος, τον ξέρετε όλοι, θα δώσουμε το καλύτερο εαυτό μας, ώστε να αποδειχθούμε αντάξει και της ψήφου του λαού. Και θα συνεργαστούμε, το λέω για τρίτη φορά, θα έχουμε χαμηλούς τόνους, δεν θα ακούσετε από εμάς λόγο επιθετικό προς κανένα, διότι ξέρουμε ότι η ενότητα είναι η προϋπόθεση για να πάμε μπροστά. Ζητώ συγγνώμη γιατί δεν ολοκληρώθηκε για λίγες μέρες ο αναισθητήρας εδώ. Θα είναι έτοιμος μέχρι τις 10 Ιανουαρίου, ώστε να διευκολύνεται η πρόσβαση στο συγκεκριμένο χώρο. Ξέρετε ότι πήραμε και το, με τη βοήθεια εδώ και του στρατηγού, κατακρίσει ένα μέρος εδώ του στρατοπέδου για να συγκεντρώσουμε όλες τις υπηρεσίες, το αυτό και στον Άπλιο. Ευχαριστώ στον πρόσωπό σας, στρατηγέ, τις ένοπλες δυνάμεις, τον υπουργό, τον πρωθυπουργό για την καλή τους διάθεση και εύχομαι. Είπα και πολλά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, πάνω απ' όλα η κοινωνία μας, πάνω απ' όλα η πατρίδα μας, ο τόπος μας και για να τον υπηρετήσουμε πρέπει να δουλεύουμε και πρέπει να είμαστε ενωμένοι ως κοινωνία. Και αυτό εμείς θα πράξουμε και θα το δούμε. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την παρουσία σας. Χρόνια πολλά.